Δεν είναι τα πάντα τα λευκά, όμως κάτι λένε κι αυτά. Η λαχτάρα για ζωή, η αγάπη για την οικογένεια, η σύγκρουση ανάμεσα στις παραδόσεις και την αλλαγή, ο ξεριζωμός και η μετανάστευση είναι τα θέματα που πραγματεύεται ο βιολιστής στη Στέγη, ένα από τα πιο αγαπημένα musical όλων των εποχών. Έργο ζωής ο βιολιστής στη Στέγη για τον Γρηγόρη Βαλτινό, ο οποίος αποθεώνεται από το κοινό, ερμηνεύοντας για μία ακόμη φορά τον ρόλο του φτωχού γαλατά Τέβγε στην παράσταση του θεάτρου Μπάντμιτον, με την υπογραφή του βραβευμένου Αμερικανού σκηνοθέτη Ρομπ Ρουγκέρο, που γοητεύει τους θεατές. Το Τέβγε τελικά είναι μέσα στην κυταρική μου μνήμη, είναι μέσα στο DNA μου. Και αποφάσισα να μην έχω ενδιασμούς κάθε φορά που φουσκώνει μέσα μου η επιθυμία να το ανεβάσω, όπως έγινε και τώρα. Πλάι στον Γρηγόρη Βαλτινό εμφανίζονται η Ρένια Λουιζίδου, ο Μέμος Μπεγνής, η Ιωάννα Τριανταφυλλίδου και 30 ακόμη ηθοποιοί και χορευτές. Δεν έχουν διακοπεί ποτέ όλα αυτά τα προβλήματα που εκθέτει αυτό το έργο, που επεξεργάζεται, όλα αυτά τα προβλήματα της κοινωνίας, της πολιτικής, της ψυχής, της οικογένειας, του έρωτα, της αγάπης. Μετά τον Μπάντμιτον, ο βιολιστής θα μεταφερθεί στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης. Παραδόσεις και αξίες, χωρίς αυτές η ζωή μας θα βρισκόταν σε τέτοιο κίνδυνο